1,5 μήνες μέχρι στιγμής. Νιώθω ότι έχω δώσει το 100% του εαυτού μου. Κανείς δεν θέλει να φύγει, αλλά θα γίνει. Θα συνεχίσω να αγωνίζομαι σε αυτό το παιχνίδι κι άλλο και ίσως πιο δυνατά, γιατί δεν είμαι έτοιμος στο φύλλο. Δύο παίκτες που είναι πολύ γρήγοροι. Οι δύο παίκτες τώρα πηγαίνουν καλά και είναι μαζί. Αγωνίζονται για το έπαθλο της επικοινωνίας. Πάνε πολύ καλά. Μαζί στον τερματισμό. Έχει χτυπήσει ο Κώστας Αναγνωστόπουλος, κάτι έχει πάθει. Επιλέξατε κάποιους υποψηφίους. Τον Γιώργο, τον Κώστα, τον Λάμπρο, τη Λάουρα